Καλησπέρα σας, καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Και σήμερα εξαιρετικά live εδώ στο inveria.gr, μέσα από τη σελίδα στο Facebook και βεβαίως μέσα και από το YouTube σε δεύτερο χρόνο στο κανάλι του inveria.gr. Σήμερα είναι Τρίτη, 12 Οκτωβρίου 2021. Είμαι ο Νίκος Βουδούρης και βεβαίως και σήμερα πιστή στο ραντεβού μας όπως κάθε Τρίτη και Πέμπτη στις 9 η ώρα. Τα λέμε βεβαίως μέσα από τη σελίδα του inveria.gr στο Facebook, κοινοποιήσεις και στην ομάδα του inveria.gr, διότι πολλά τα social media και προσπαθούμε όλα να τα συμμαζέψουμε, και στο YouTube στην επόμενο χρόνο για να μείνει μαζί με όλες τις εκπομπές στο αρχείο που προσπαθούμε έτσι να δημιουργήσουμε. Σήμερα, φίλες και φίλοι, θα μου επιτρέψετε να μην είναι μόνο θεματική η εκπομπή μας, σύντομη θα είναι όσο γίνεται, και αυτό προσπαθώ πάντα να το κάνω, άσχετα αν καμιά φορά ξεφεύγει λίγο ο χρόνος με δικιά μου επιτυχία βεβαίως. Σήμερα θα έχουμε τρία θέματα θα αναφέρουμε, διότι το επιτάσσει η επικαιρότητα, γι' αυτό. Το τελευταίο και πιο έκτακτο θέμα το οποίο μπήκε σφήνα στην κουβέντα μας είναι αυτό της στην ουσία παρέτησης από την υποψηφιότητά της για την ανανέωση της θητείας της από την πρόεδρο του ΚΙΝΑΛ και πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ αλλά και του Κινήματος Αλλαγής, της Φόφης της Γεννηματά. Η παρέτηση της Φόφης Γεννηματά, λοιπόν, η οποία ήρθε δυστυχώς όχι για πολιτικούς λόγους, αλλά για λόγους υγείας. Η γυναίκα έχει μπει στο νοσοκομείο από το βράδυ της Δευτέρας. Ως γνωστόν, υπήρξε καρκινοπαθής, είχε καρκίνο του μαστού, το ξεπέρασε σε ένα μεγάλο βαθμό, αλλά εισήχθη, όπως αναφέρει και το σχετικό ανακοινωθέν, τη Δευτέρα, με συμπτώματα ατελούς ηλαίου. Μετά από εξετάσεις διαπιστώθηκε ότι αυτός ο ηλαίος οφείλεται σε υποτροπή της βασικής της νόσου, που δεν είναι άλλος από τον καρκίνο. Και επειδή ο Οκτώβριος είναι ούτως ή άλλως καρκίνο, μήνας πρόληψης και ενημέρωσης για το καρκίνο του μαστού, είναι μια καλή ευκαιρία να το πούμε και αυτό, ότι θα πρέπει κυρίως οι γυναίκες άνω των 40 ετών, όπως αναφέρουν οι γιατροί, θα πρέπει αυτό τα μικρά βήματα με την ετήσια μαστογραφία και τις άλλες εξετάσεις, θα πρέπει να μην τα ψηφούν, διότι βλέπετε ότι ο καρκίνος μπορεί να νικηθεί, αλλά να νικηθεί εάν και εφόσον διαγνωστεί έγκαιρα. Κλείνω την παρένθεση και λέω ότι η απομάκρυνση από την κούρσα των προεδρικών εκλογών στο Κίνημα Αλλαγής βεβαίως φαίνεται πάνω κάτω στην όλη ιστορία. Είχε ξεκινήσει να ζεσταίνεται και καλά το παιχνίδι. Και βεβαίως τώρα αλλάζουν όλα τα δεδομένα. Να θυμίσω απλά ότι υποψήφιοι είναι πλέον ο Νίκος ο Ανδρουλάκης, ο Ανδρέας ο Δοβέρδος και ο Χάρης ο Καστανίδης. Και οι τρεις αυτοί υποψήφιοι, πέρα από την πρόεδρο και αποχωρούσα πλέον πρόεδρο του Κινήματος Αλλαγής, έχουν πολλά ερίσματα και στο ΠΑΣΟΚ της Συμμαθίας, το Κίνημα Αλλαγής. Αλλαγή τη Συμμαθία. Καλησπέρα, Ολυμπία, και σε σένα. Μου γράφει η Ολυμπία Ισουγγιλτζή στο σχόλιο. Καλησπέρα, Νίκο, σε σένα και του ακροατέ σου. Καλησπέρα, Ολυμπία, και σε σένα και στην παρέα σου, αν έχει και όπου είσαι. Έλεγα λοιπόν ότι έχουν πολλού φίλου. Ήδη την προηγούμενη εβδομάδα, από ό,τι διάβασα, εμεί έτσι εδώ στη Βέρεια Ενημέρωση δεν είχαμε και άμεση πρόσβαση στην ενημέρωση, στην πληροφορία, αλλά διάβασα ότι ήρθε ο Χάρης ο Καστανίδης, αν δεν απατώμε, κάτω στην Αλεξάνδρη. Και γενικότερα το σχόλιο μου γι' αυτό που λέγεται ΠΑΣΟΚ ή κίνημα αλλαγής είναι ότι ό,τι και να γίνει, ό,τι ποσοστά και αν έχει το κόμμα αυτό, η οργάνωση που υπάρχει, που έχει περάσει το DNA τους, η οργανωτικότητα και όλο αυτό το κλίμα που δημιουργείται θα είναι πάντα πρώτο, πάντα πρωτοπόρο. Σαν το ΠΑΣΟΚ στην οργάνωση δεν έχει. Αυτά να τα ακούνε
και στη Νέα Δημοκρατία, να τα ακούν και στο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν υπάρχει τέτοια οργάνωση, γι' αυτό και σίγουρα θα έχει ενδιαφέρον, θα έχουν ενδιαφέρον οι εκλογές οι ιστοκομματικές του ΠΑΣΟΚ, ακόμα και αν ο κόσμος, με βάση τα τελευταία, με τα ποσοστά των εθνικών εκλογών, κατά μεγάλο ποσοστό δεν ψήφισε το κόμμα αυτό. Έτσι λοιπόν, κλείνοντας με το κομμάτι του ΠΑΣΟΚ, να πάμε σε ένα κόμμα που για πολλούς, τώρα εντάξει μπορεί να στεναχωρήσω κάποιους, για πολλούς είναι το νέο ΠΑΣΟΚ. Άλλους μπορεί να τους αναφορέσω, άλλους μπορεί να τους φτιάξω κιόλας. Δεν είμαι σίγουρος τελικά τι από τα δύο μπορεί να συμβεί. Μιλάω για τον ΣΥΡΙΖΑ βεβαίως, ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, που αντικειμενικά μιλώντας και χωρίς να θέλω να πάρω θέση στο κομμάτι αυτό, από το 3% που ήταν ο συνασπισμός έφτασε στο 33-35% και όσα ποσοστά πήρε τα προηγούμενα χρόνια, ακριβώς επειδή πολλοίς κόσμος της κεντροαριστεράς και δει του ΠΑΣΟΚ και όχι μόνο, εμπιστεύτηκαν το κόμμα αυτό, είτε ως απλή ψηφοφόρη είτε και ως στελέχη. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα ένα δράμα το οποίο εξελίσσεται τους τελευταίους μήνες, τους τελευταίους πολλούς μήνες, και το τελευταίο διάστημα είχε μια κατάληξη. Αναφέρομαι βεβαίως στην περιπέτεια με την έδρα του κόμματος στην Ιμαθία, που την κατήχε η Φρόσου Καρασαλίδου και τελικά την πήρε ο Άγγελος Τόλκας, έτσι. Και εδώ διαφέρεται αυτό που σας έλεγα και νωρίτερα. Οι δύο κόσμοι που ενυπάρχουν, συνυπάρχουν στον ΣΥΡΙΖΑ, ο παλιός ΣΥΡΙΖΑ, ο παλιός συνασπισμός, κουκουέ εσωτερικού, άμα θέλετε πάτε και παραπίσω εσείς που τα ζήσατε και τα βιώσατε, κάποιοι δεν τα ζήσαμε γιατί είμαστε και λίγο μικρότεροι, και ο νέος ΣΥΡΙΖΑ. Ο νεόκοπος ΣΥΡΙΖΑ, ο νεότερος ΣΥΡΙΖΑ, ο παλιός ΣΥΡΙΖΑ βεβαίως αντικατοπτρίζεται στο πρόσωπο της Φρόσου της Καρασαλίδου και ο νεότερος ΣΥΡΙΖΑ στο πρόσωπο του Άγγελου Τόλκα, διότι είναι στο πλαίσιο της προοδευτικής συμπαράταξης που έχει υπάρξει, της διεύρυνσης που έχει γίνει από τον Αλέξη Τσίπρα σε πολιτικά πρόσωπα του ευρύτερου χώρου της κέντρο-αριστεράς. Αυτοί λοιπόν οι δύο πολιτικοί, ο Άγγελος και η Φρόσο, ο κύριος Τόκας και η κυρία Καρασαλίδου, συνεχίζουν πραγματικά, και το έγραψα και το γράψαμε και σε ένα σχόλιο στο Inveria, στο site, συνεχίζουν κανονικά τη δουλειά τους. Ο Μεν Τόλκας ξεκίνησε πολύ δυναμικά και οφείλουμε να το ομολογήσουμε αυτό, διότι αυτό φαίνεται, πολύ δυναμικά, με δυνατό comeback στην πολιτική σκηνή μετά από μια περίοδο που δεν ήταν βουλευτής, είχε τελευταία φορά που ήταν βουλευτής ήταν με το ΠΑΣΟΚ, εκλεγμένος με το ΠΑΣΟΚ. Γύρισε στα βουλευτικά έδρανα πολύ δυνατά, με παρεμβάσεις εδώ στην Ιμαθία, υπερωτήσεις, επισκέψεις κτλ. Από την άλλη όμως βλέπουμε και τη Φρόσου την Καρασαλίδη, η οποία δεν το βάζει κάτω. Συνεχίζει παρούσα στις εξελίξεις, εκδηλώσεις. Αφορμή για το σχόλιο αυτό βέβαια ήταν το συλλαλητήριο το χθεσινό της Δευτέρα στην Βέρεια. Ένα πολύ μεγάλο συλλαλητήριο, η αλήθεια είναι, και ένα σχόλιο παραθετικά μπορούμε να κάνουμε και σε αυτό, ούτως ή άλλως ασχοληθήκαμε ιδιαίτερα την προηγούμενη εβδομάδα. Ένα πολύ μεγάλο συλλαλητήριο με τη συμμετοχή πολύ πολύ κόσμου, εκατοντάδων κόσμου που ήθελαν να διατρανώσουν την αντίθεσή του στα σχέδια του Υπουργείου Παιδείας για την παιδεία. Λοιπόν, κλείνει η παρένθεση, και ήταν και οι δύο παρόντες, και η Καρασαλίδου και ο Τόλκας σε αυτό το συλλαλητήριο, σε αντίθεση με άλλα στελέχη βεβαίως, και μέσα από αυτό και βλέποντας και την συνολικότερη εικόνα που παρουσιάζουν και την κινητικότητά τους, καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι και οι δύο, ο καθένας με την ισχύ του και τον τρόπο του, έτσι προφανώς, ούτε θα συγκρίνουμε έναν βουλευτή ή μία πρώην βουλευτή στην δυναμική ενώ και στην καθημερινότητα, ο καθένας έχει άλλα εργαλεία, αλλά συνεχίζουν και παραπολιτικά σχολιάζοντας, αυτό θέλω να πω, δεν το βάζουν κάτω. Ο ένας πολύ δυνατά συνεχίζει, αλλά και οι άλλοι δεν το βάζει κάτω. Και το ερώτημα που γεννάται για τους φίλους ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ και για τους όσους ασχολούνται με τα πέρι του ΣΥΡΙΖΑ, αν υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον, βίτσια είναι αυτά, να με συμπαθάτε και όλα, τώρα κάποιοι έχουν, κάποιοι δεν έχουν τέτοια βίτσια. Λοιπόν, το ερώτημα είναι αν τελικά αυτοί οι δύο θα αποτελέσουν το δίπολο στον ΣΥΡΙΖΑ, αν το διακύβευμα των εκλογών όσον αφορά στον ΣΥΡΙΖΑ θα είναι
Καρασαρλίδου, Τόλκας, Τόλκας Καρασαρλίδου, ή αν τελικά υπάρχει χώρος μέσα σε όλο αυτό το σκηνικό που υπάρχει μεταξύ των δύο άσπονδων συντρόφων, να το πούμε και αυτό, αν θα υπάρχει δυνατότητα και δυναμική από κάποιον άλλον υποψήφιο. Τα ονόματα που ακούγονται είναι πολλά και είχαμε κάνει μια ειδική εκπομπή και είχαμε αναφερθεί στα περισσότερα ονόματα, σε όλα τα ονόματα που ακούγονται ή που θα μπορούσαν να έχουν μια προοπτική, μια δυναμική. Να δούμε λοιπόν τι θα γίνει στο κομμάτι αυτό, αν τα υπόλοιπα στελέχη λουφάξουν μπροστά στο διαφαινόμενο δίπολο ή τελικά αυτό τους πεισμώσει και βγουν δυνατά και προσπαθήσουν να διεμβολήσουν το δίπολο, είτε για να γίνουν ο τρίτος πόλος κάποιοι εξ αυτών, είτε γενικότερα να σπάσει το δίπολο και να υπάρξουν περισσότεροι πόλοι. Θα τα δούμε και αυτά, διότι θα πάμε και στο τρίτο θέμα αναφορικά με τον Λάζαρο τον Τσαρδαρίδη και το μπάσιμο που έκανε στο Μεγάρο Μαξίμου και την κίνηση, η οποία αν μη τι άλλο είναι εντυπωσιακή. Όλα αυτά τα συζητάμε κυρίες και κύριοι υπό το πρίσμα των έντονων και πάλι συζητήσεων, ότι δεν είναι καθόλου απίθανο τους επόμενους λίγους μήνες, ίσως και αρχές του 2022, να δούμε βουλευτικές εκλογές. Αυτό είναι το ζητούμενο και γι' αυτό και είναι όλη η κουβέντα που γίνεται και συζητάμε το τι θα γίνει στο κομμάτι αυτό. Και όταν λέμε βουλευτικές εκλογές, την πρώτη φορά τουλάχιστον, μιλάμε για απλή αναλογική. Οπότε οι τρεις βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας δεν θα κοιμούνται καθόλου ήσυχοι. Γιατί πολύ πιθανό να βγει ένας βουλευτής από τη Νέα Δημοκρατία, που είναι το πρώτο κόμμα σήμερα, να βγει ακόμα και αν είναι πρώτο ή αν είναι δεύτερο κόμμα. Έτσι, γιατί αντίστοιχα θα βγει πολύ πιθανό ένας από το ΣΥΡΙΖΑ, μπορεί να βγει ένας από το ΚΙΝΑΛ, μπορεί να βγει ένας από το ΚΚΕ ή όποιο άλλο κόμμα μπορεί να ανέβει παραπάνω. Ο Βελόπουλος, Μέρα 25 ή όποιο άλλο κόμμα καταφέρει και πάρει ποσοστά στην Ημαθία. Αυτές είναι οι κουβέντες που γίνονται και γι' αυτό και τα συζητάμε όλα αυτά σχετικά με την ονοματολογία. Και κλείνω λοιπόν με τον μπάσιμο του Λάζαρου Τσαδαρίδη, ο οποίος έκανε μια κίνηση την οποία δεν τη συνηθίζουμε, τουλάχιστον εγώ δεν συνηθίζω να τη βλέπω. Ειδικά με την περίπτωση Μητσοτάκη και την κυβέρνηση Μητσοτάκη, που θεωρώ ότι γενικότερα το Μαξίμου είναι λίγο ανάκτορο, ρε παιδί μου. Μπορεί τα παλιά ανάκτορο να είναι μπροστά στη σημερινή Βουλή, αλλά νομίζω ότι δεν είναι και είναι λίγο άβατο, πώς να το πούμε έτσι. Έκανε σήμερα, έβγαλε μια ανακοίνωση με φωτογραφία μαζί με τον Πρωθυπουργό, οι δυο τους, τετ-α-τετ, πήγε μέσα στο Μεγάρο Μαξίμου και του έθεσε, μεταξύ άλλων τουλάχιστον, αυτό αναφέρει στο δελτίο τύπου, αλλά του έθεσε δύο ζητήματα που αφορά τον αγροτικό κόσμο, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά βεβαίως και προφανώς υπό την πίεση του αγροτικού κόσμου πήγε εκεί πέρα, γιατί καταλαβαίνετε ότι οι αγρότες μπορεί να πολλές φορές να είναι και αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι θα πάνε, θα συζητήσουν με τους πολιτικούς, θα τους ψηφίσουν, μπορεί να τους χειροκροτήσουν οτιδήποτε, αλλά από την πίεση δεν τους πιάνεις. Την αγροτική πίεση δεν την πιάνεις. Και όταν πηγαίνει ο βουλευτής στο καφενείο για να δείξει λίγο ότι έχει ενδιαφέρον για τους συμπολίτες του και ακούει τους αγρότες να κράζουν, είναι δύσκολο. Δεν ξέρω αν έφαγε κράξιμο ο κύριος Τσαδαρίδης προσωπικά, αλλά γενικότερα οι βουλευτές τρώνε κράξιμο. Πάντως, υπό την γενικότερη πίεση αυτή, βρέθηκε στο Μέγαρο Μαξίμου, συναντήθηκε με τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, που του έθεσε δύο ζητήματα. Πρώτα, το ζήτημα της ενδεχόμενης αλλαγής του τρόπου φορολόγησης των αγροτών, αλλά και το ζήτημα, δεύτερον, των αποζημιώσεων και σε ιδιωτικές και συνεταιριστικές επιχειρήσεις, πέραν των ιδίων των αγροτών, διότι η ζημιά που υπέστησαν τόσο από τους παγετούς, όσο και από τις άλλες καιρικές συνθήκες οι οποίες δημιουργούν προβλήματα, πλήττουν πρώτα και κύρια και φυσικά τους αγρότες μας, τους αγρότες, αλλά παράλληλα όλο αυτό έχει να κάνει και με τους συνεταιρισμούς και με τις εταιρείες οι οποίες βασίζονται στην παραγωγή των αγροτών. Λοιπόν, αυτά τα δύο τα θέματα τα έθεσε στον Κυριάκο τον Μητσοτάκη, ο Λάζαρος Τσαδαρίδης. Εντάξει, μέσα μετέφερε και την αγωνία και από την Εθνική Διεπαγγελματική Οργάνωση Πυρηνόκαρπων και από την Ένωση Κοσμοποιών Ελλάδος
και το επιμελητήριο της Εμμαθίας για την ανάγκη αποζημίωση των επιχειρήσεων και βεβαίως κατέληξε ότι οι δέσμοι των οικονομικών μέτρων που προτείνουν επιχειρήσεις και συνεταιρισμοί προκειμένου να αντιμετωπιστεί το μείζον αυτό θέμα συμπεριλαμβάνει τόσο την παράταση των δόσεων των δανείων που χορηγήθηκαν μέσω COVID όσο και την οργάνωση προγραμμάτων από τον ΟΑΕΔ για τη διατήρηση του μόνιμου προσωπικού αλλά και την παράταση της υλοποίησης των επενδυτικών προγραμμάτων. Αυτά είπε λοιπόν εν ολίγης τώρα γιατί το κάναμε δελτίο ειδήσεων. Αυτά είπε ο Λάζαρος τον Κυριάκο. Όμως, αυτό που μένει στην ουσία, μεταξύ μας τώρα κύριε Τσαθαρίδη, φαντάζομαι συμφωνείτε και εσείς και μπορεί και αυτό να έχετε στο μυαλό σας στο πίσω μέρος, αυτό που μένει είναι η φωτογραφία του Λάζαρου του Τσαθαρίδη μπροστά από το γραφείο του Κυριάκου Μητσοτάκη, μαζί με τον Κυριάκο Μητσοτάκη προφανώς, και φόντο εκείνη την ιδιαίτερης καλλιτεχνικής, τέλος πάντων αισθητικής, να το πω έτσι, εικόνα, που είναι μάλλον της Παναγίας από ό,τι καταλαβαίνω, ναι, την οποία εικόνα και το οποίο φόντο πίσω το βλέπαμε καθ' όλη τη διάρκεια της πανδημίας, όταν ο Πρωθυπουργός έκανε τα διαγγέλματα προς τους πολίτες. Εγώ τώρα αυτή την εικόνα, οπότε βλέπω, αυτό μου θυμίζει. Μεταξύ μας, Λάζαρε, άλλο, δικά μου προβλήματα είναι αυτά, που μπορεί να τα λύσω με τον ψυχολόγο μου. Λοιπόν, αυτά τα τρία θέματα, κυρίες και κύριοι, σήμερα. Η αποχώρηση της Φόφης Γεννηματά από το Κινάλ, γιατί πέρα από την υποψηφιότητα που δεν θα θέσει, αυτομάτως σημαίνει ότι πάει να είναι και πρόεδρος, μετά από 6 χρόνια, το 2015, όταν ανέλαβε το καλοκαίρι. Η ιστορία με το δίπολο που θα δούμε αν μπορεί να σπάσει και αν τελικά πεισμώσει τους υπόλοιπους στον ΣΥΡΙΖΑ και βεβαίως το δυνατό μπάσιμο του Λάζαρου στο Μαξίμου και να δούμε αν αυτό κάνει λίγο τους υπόλοιπους να νιώσουν λίγο άβολα. Είτε εκλεγμένος, είτε μη εκλεγμένος στη Νέα Δημοκρατία, διότι από ό,τι φαίνεται ο Λάζαρος το ξέρει καλά το παιχνίδι και θα το παίξει πολύ καλά το παιχνίδι και μέχρι τέλους. Και πολλές φορές φαίνεται ότι έχει για ψωμοτήρι μερικές καταστάσεις, τους έχει πολύ χαλάρα και πολύ άνετα κάποιος και μπορεί να τους παίξει αν θέλει, όπως θέλει. Ας δούμε και την ουσία βέβαια, κύριε Τσαθαρίδη μου, αυτό έχει επίσης το ενδιαφέρον του. Αυτά κυρίες και κύριοι για σήμερα, νομίζω πλούσιο ήταν το εξαιρετικά live και σήμερα. Πιάσαμε και μια ευρεία θεμάτων, πιάσαμε και Νέα Δημοκρατία, πιάσαμε και ΣΥΡΙΖΑ, πιάσαμε και Κινάλ, για να μην μου στεναχωριέστε εσείς οι Πασόκοι που στεναχωριέστε και κρινιάζετε, που θυμάστε τα πάλε ποτέ έτσι, χρόνια σας και τι ωραία που τα αναπολείτε. Και όπως έλεγε χθες και ο Εμίλιος Σοχυλάκης τον Γρηγόρη τον Ναούτογλου που τον είχε στο The Tonight Show, λοιπόν, το Πασόκ έχει σχέση με τη Νέα Δημοκρατία, ιδιαίτερη τη σημερινή, απλά στη σημερινή λείπει το ΠΑ. Έτσι. Να είστε καλά, φίλες και φίλοι. Αγαπητές αναγνώστριες και αγαπητοί αναγνώστες του invera.gr και για το σημερινό ραντεβού στο οποίο ήσασταν παρόντες, ευχαριστούμε ιδιαιτέρως. Θα τον ανανεώσουμε για την ερχόμενη Πέμπτη. Πρώτο ο Θεός. Κλείνοντας, θα πούμε ότι το Σάββατο η Βέρεια και τις επόμενες δύο μέρες η Νάουσα και η Αλεξάνδρεια γιορτάζουν τα ελευθέρειά τους. Δεν θα έχουμε παρελάσεις. Θα τα πούμε και με άλλη ευκαιρία να μας δοθεί. Αλλά από ό,τι φαίνεται για τις 28 Οκτωβρίου, όπως λέγαμε και όπως συζητιέται, θα έχουμε παρελάσεις. Μαθαίνω ότι ήδη σε κάποια σχολεία συζητάνε το πώς θα γίνει και αν θα γίνει και να κάνουν και κάποια πρόβα κτλ. Οπότε ίσως εκεί έχουμε τη δυνατότητα να δούμε την παρέλαση μετά από πολύ καιρό που νομίζω πολλούς τους έλειψε όλο αυτό το ωραίο σκηνικό. Είμαι ο Νίκος Βουδούρης, τα λέμε κάθε Τρίτη και Πέμπτη στις 9 η ώρα μέσα από τη σελίδα του inveria.gr στο Facebook και αμέσως μετά το βίντεο αυτό ανεβαίνει και στο κανάλι του Inveria στο YouTube. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ, ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη. Την αγάπη μου σε όλους. Γεια χαρά!